Ακόμα μία φορά η πρόεδρος της Βουλής, Ζωή Κωνσταντοπούλου, συγκέντρωσε τα φλας των φωτογραφικών φακών και των ενδιαφέρον δημοσιογράφων, ελληνικών και ξένων μέσων μαζικής ενημέρωσης, σε συνέντευξη τύπου που παρέθεσε για τη συγκρότηση επιτροπής που θα πραγματοποιήσει λογιστικό έλεγχο του χρέους. Αντιλαμβάνεστε ότι ένα πόρισμα σχετικό με το παράνομο του χρέους ενεργοποιεί και τις τρεις λειτουργίες της δημοκρατίας. Και την κυβερνητική και την εκτελεστική και την νομοθετική, κοινοβουλευτική και την δικαστική. Αμέσως μετά η κυρία Κωνσταντοπούλου αναφέρθηκε σε όλους και σε όλα, ανοίγοντας το ένα θέμα μετά το άλλο, σχολιάζοντας σε μία τρίωρη συνέντευξη τα εξοπλιστικά, τους Ολυμπιακούς Αγώνες και τη Siemens. Φυσικά και υπάρχουν υπεύθυνοι και οι υπεύθυνοι θα απολογηθούν όταν και όπως πρέπει και από εκείνους που πρέπει, όχι από την Επιτροπή Λογιστικού Ελέγχου. Ανάμεσα στους δημοσιογράφους και εκπρόσωποι του σατυρικού περιοδικού Charlie Hebdo της Γαλλίας. Θα τη συζητήσουμε κάποια άλλη. Η νέα αυτή πρωτοβουλία της Προέδρου της Βουλής πυροδότησε την έντονη κριτική της αξιωματικής αντιπολίτευσης και των υπολείπων κομμάτων που την κατηγορούν για αυτονόμηση από την κυβέρνηση. Οι σημερινές της εξαγγελίες για τη σύσταση Επιτροπής Λογιστικού Ελέγχου του Χρέους μας κάνει και αναρωτιόμαστε ποιος δίνει την κατεύθυνση σε αυτή την κυβέρνηση, ο κύριος Τσίπρας ή η κυρία Κωνσταντοπούλου. Προσχώρησε στους ανεξάρτητους Έλληνες η πρόεδρος της Βουλής, λειτουργεί ως αρχηγός κάποιας συνιστώσας κόντρα στην κυβερνητική γραμμή ή πρόκειται για άλλη μια επικοινωνιακή φιέστα από αυτές που της αρέσουν. Το θέμα είναι πολύ σοβαρό για να το αφήσει η κυβέρνηση στα χέρια του κυρίου Καμένου και της κυρίας Κωνσταντοπούλου. Το νέο τηλεοπτικό προσωπικό σοου της κυρίας Προέδρου αφορούσε σήμερα την Επιτροπή Λογιστικού Ελέγχου του Χρέους, με πρέσβυρα και ξένο σύμβουλο αλλά ερήμην της Βουλής, χωρίς νομική βάση, κατά προφανή παραβίαση του κανονισμού και σε αντίθεση με την τωρινή πολιτική της κυβέρνησης, στην αρμοδιότητα της οποίας ανήκουν τα θέματα αυτά. Ο κύριος Τσίπρας και η κοινοβουλευτική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ έχουν αντιληφθεί τι εκτρέφουν. Εκτός από αυθαίρετη μονομερής ενέργεια της Προέδρου και της κυβέρνησης, ουσιαστικά επιδιώκει να νομιμοποιήσει το χρέος στη συνείδηση του λαού, διαχωρίζοντάς το σε καλό και κακό. Και μπορεί ήδη η κυρία Κωνσταντοπούλου να αποτελεί κόκκινο πανί για την αντιπολίτευση. Η ίδια πάντως δείχνει να μην ανησυχεί καθόλου για τις σχέσεις της με τον Μαξίμου. Αισθάνομαι όμως την ανάγκη να επισημάνω, επειδή παρακολουθώ και έτσι μια παραφιλολογία από προσανατολιστική, ότι καμία σύγκρουση δεν υπάρχει μεταξύ των δύο. Το αντίθετο.